Χριστός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο Βαρσόφους τους αλλής αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το βοήθεια του Θεού, αδερφοί μου, δια πρεσβειών της υπεραγίας Θεοτόκου, του Αγίου Μεγαλομάστηρος Γεωργίου του Τροπεοφόρου και του Αγίου Ενδόξου Αποστόλου και Πρωτοκλήτου Ανδρέου, του οποίου τη μνήμη επιτελέσαμε σήμερα και ευχόμεθα ολοψύχως όσοι φέρουν το όνομα του Αγίου να ακολουθήσουν και εκείνοι και εμείς τα ίχνη του, όπως συκολούθησαν τον Χριστόν δια να ειδεί που μένει, έρχεστε και είδετε, Κύριε του λέγουν που μένεις, έρχεστε και είδετε, τους είπε ο Χριστός, και εμείς να ακολουθήσουμε αυτόν τον Άγιον, ο οποίος έχισε το αίμα του και υγείασε εκείνον τον τόπον που λέγεται Πάτρα, για να έρθει ο διάβολος έπειτα να τον μολύνει. Και δυστυχώς εμολύνθη εκείνος ο τόπος, ο οποίος ιδιαίτεραν χάριν έδωκεν ο Θεός για να στείλει τον Απόστολό του, τον πρωτόκλητο τον Απόστολό του, να χύσει το αίμα του και να αγιάσει εκείνον τον τόπον. Εμείς αχάριστοι όπως ήμεθα, καθεκάστην ημέραν ήμεθα επιλύσμονες αυτής της αγάπης του Θεού, την οποία έδωκεν δια να μας έχει πάντοτε κοντά του. Και αντί να υμνούμεν εκείνον τον Άγιον που μας εγλίτωσε, μας έβγαλε σκότος της ειδωλατρίας, συνεχίζομεν ύστερα από 2.000 χρόνια να ακολουθούμε τα είδωλα και τον διάβολο και την πομπή του διαβόλου. Αποτάσσεσε τον σατανά και τις έργες αυτού και τη λατρεία αυτού και τις αγγέλες αυτού και την πομπή αυτού, πομπή του διαβόλου, ο Καρνάβαλος. Ο Απόστολος Ανδρέας για να διώξει αυτά τα είδωλα έχισε το αίμα του, και εμείς ερχόμεθα να επαναφέρουμε την ειδωλολατρία μέσα εις τον χριστιανισμό, ο οποίος ανακαίνισε την οικουμένη ολόκληρον. Διαπρεσβειών λοιπόν του Αγίου Αποστόλου Πρωτοκλήτου Ανδρέου, ήθε ο Πανάγαθος Θεός να μας ελεήσει στον κόσμο τούτον και να μας αξιώσει και της εμπορανίου του Βασιλείας. Έως όταν φτάσουμε όμως εκεί κοντά του, πρέπει να περάσουμε τις εξετάσεις αυτές του κόσμου τούτου. Εξετάσεις δίδομεν, αδερφοί μου, πανεπιστήμιον ο κόσμος, και από αυτό το πανεπιστήμιο όποιος διαβάσει και καταλάβει και εννοήσει εισέρχεται στη Βασιλεία των Ουρανών. Όποιος δεν πιάνει η κεραία του τίποτε, αυτός θα έχει επιπτώσεις αιωνίους. Και ήθε ο Πανάγαθος Θεός να δώσει φώτιση στα ψυχά των ανθρώπων, οι οποίοι περπατούν τη ζωή τους αδιαφορούντες αν έρχεται κρίση Θεού και ανταπόδοση των έργων του καθενός. Μέσα σε αυτάς τις εξετάσεις και σε αυτόν τον κόσμο, στις ημέρες μας όπου ζούμε, εμφανίζονται όλο και περισσότερες δυσκολίες.
Κάθε μια μέρα που περνά περισσότερες δυσκολίες εμφανίζει. Και αυτές οι δυσκολίες είναι εκείνες οι οποίες ακριβώς εμποδίζουν τον άνθρωπο να ανέλθει στην Βασιλεία των Ουρανών. Τας δυσκολίες αυτάς όμως δεν τας φέρει ακριβώς η ροή των πραγμάτων, αλλά ένα πρόσωπο το οποίο είναι σκοτεινό, γεμάτο κόλαση. Ένα πρόσωπο το οποίο φέρει το όνομα αντί του Χριστού, ο Αντίχριστος, αυτός ο οποίος έρχεται για να πλανήσει τον κόσμο. Και το είπε ο Χριστός, ότι ήρθα εγώ, λέγει, και δεν με επίστευσα. Όταν έρθει εκείνος ο οποίος θα είναι αντί εμού, εκείνον θα πιστεύσει ο κόσμος. Το σημείο δε αυτού του Αντιχρίστου είναι αυτό το οποίο έχει μεταδοθεί απ' άκρους άκρων της γης αυτή τη στιγμή που μιλούμε. Από τον βορρά μέχρι τον νότο και από τη δύση μέχρι την ανατολή, παντού ακούεται αυτό το σύνθημα του Αντιχρίστου, αριθμός 666. Τούτο το γεγονός το εξέλαβαν οι άνθρωποι ότι είναι κάτι το μοντέρνο, κάτι της μόδας, κάτι το οποίο εισέρχεται για πρώτη φορά. Όσοι όμως αναγνώσουν τους πατέρες της Εκκλησίας και όσοι γνωρίζουν την Αγία Γραφή, αυτό είναι το σημείο το οποίο θα φέρει και το τέλος του κόσμου και οδηγείται ο άνθρωπος ολοταχώς προς το τέλος. Και έδωκε ο Πανάγαθος Θεός, επέτρεψε και αυτή η επιστήμη ανέβει εις το ύψος και όλο αναβαίνει και θα φτάσει σε ένα σημείο που αυτός ο Αντίχριστος θα καθοδηγεί και θα κυβερνά τον κόσμο μόνον με έναν έψιμό του. Με αυτά τα μηχανήματα τα οποία εφεύρενε η επιστήμη, αυτά θα είναι και το τέλος της ανθρωπότητος. Είναι αυτά τα οποία οι πατέρες της Εκκλησίας ονόμασαν κολοκύθια, τα οποία θα φέρνουν γύρω από την γη. Είναι αυτά τα μηχανήματα τα οποία ακριβώς θα σε ελέγχει την ώρα που κοιμάσαι, την ώρα που αναπνέεις, την ώρα που τρώεις, την ώρα κατά την οποία εσύ θα προσκυνείς ή δεν θα προσκυνείς τον Αντίχριστο. Θα σε βλέπει εκείνος και θα σε καθοδηγεί εις τον δρόμο του και όταν εσύ παρακούσεις θα έχει έτοιμο τον θάνατο για να σε εξαφανίσει. Προτού όμως εισέλθουμε μέσα εις όλων αυτών των κύκλων για να ειδούμε επιγραμματικώς, λεπτομερώς, ορισμένα πράγματα, όχι όλα. Θα πούμε ότι σε αυτήν την Ευρώπη η οποία ενεφανίστη τώρα μετά από τις δυνάμεις τις οποίες υπήρχαν προηγουμένως, η Αμερική, η Ρωσία, η Αγγλία, όλες αυτές οι δυνάμεις οι μεγάλες οι οποίες έπαιζαν ρόλο μέσα στην κοινωνία, μέσα σε αυτόν τον κόσμο, ενεφανίστη αυτό το θηρίο της Αποκαλύψεως το οποίο ονομάζεται ΕΟΚ. Αυτό είναι η δύναμη η οποία βγαίνει από τη θάλασσα την οποία είδε ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος. Και μέσα σε αυτή την Ευρώπη δύο μέρη εξετάζομαι τώρα. Αυτά τα δύο κράτη είναι εις τις κάτω χώρες της Ευρώπης ονομαζόμενες, διότι βρίσκονται κάτω από τον πυθμένα της θαλάσσης. Η μία χώρα είναι το Λουξεμβούργο και η άλλη χώρα είναι το Βέλγιο. Εις αυτό το Λουξεμβούργο έστησε τον θρόνο του ο διάβολος και εκεί ελέγχει ολόκληρον την ανθρωπότητα. Τα άλαλα και τα μπάλαλα θα κυβερνούν τον κόσμο, λέγει ο Άγιος Κοσμάς. Στο Λουξεμβούργο λοιπόν υπάρχει ένα τριώροφο χτίριο. Μέσα σε αυτό το χτίριο υπάρχει ένας αναλυτής και σχολιαστής, το οποίο είναι ένα τεράστιο μηχάνημα και αυτό το διευθύνει ένας Εβραίος.
είναι ένα γιγαντιαίο αυτοπρογραμματιζόμενο κομπιούτερ. Αυτά τα κομπιούτερ τώρα είναι η νέα μόδα, την οποία ακριβώς βλέπεις τα παιδιά και τα ερωτάς. Τι δουλειά κάνεις? Σπουδάζω, λέγει, κομπιούτερ. Αυτό το κομπιούτερ είναι το μηχάνημα αυτό το οποίο θα διευθύνει τον κόσμο όλων εις το μέλλον. Με αυτό θα οδηγεί και θα φέρει και θα άγει και θα διατάζει ο Αντίχριστος. Με αυτό το κομπιούτερ θα είναι και το τέλος της ανθρωπότητας. Αυτός ο Εβραίος χαϊδευτικά αυτό το κομπιούτερ το ονομάζει θηρίο. Αυτή τη λέξη όμως την αναφέρει ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος. Θηρίο, λέγει, της Αποκαλύψεως. Άραγε να είναι σύμπτωση σε αυτή η φράση στην οποία ανέφερε αυτός ο Εβραίος, δεν είναι τίποτα συμπτωματικό. Τα πάντα τα διευθύνει ο Θεός. Έχει την ικανότητα αυτό το μηχάνημα να βάλει σε φάκελο, δηλαδή σε μια ταινία η οποία δεν είναι μεγέθους μεγάλου, είναι ικανό αυτό να βάλει σήμερον, όπως έδωκαν στην δημοσιότητα, να καταγράψει πάνω σε αυτή την μεμβράνη την οποία έχει, σε αυτή την ταινία την οποία έχει, 5 δισεκατομμύρια ανθρώπους. Δηλαδή καθένας που κινείται πάνω στη γη μπορεί να τον καταγράψει αυτό το μηχάνημα και να τον κρατά. Η εργασία αυτή άρχισε το 1976. Διαμέσου αυτού του αριθμού των κοινωνικών ασφαλίσεων, τις ταυτότητες, διπλώματα οδηγήσεως, πιστοποιητικά γεννήσεως, αριθμοί διαβατηρίων, πιστωτικές κάρτες, οι κάτοικοι των προηγμένων βιομηχανικών κρατών, όλα αυτά είναι φακελωμένα συνεχώς μέσα σε αυτό το μηχάνημα. Σε λίγο, εάν η Ελλάς αποδεχτεί αυτή την ταυτότητα την οποία ακριβώς επέβαλε αυτό το θηρίο, δηλαδή ο Αντίχριστος, η αρχηγή αυτής της ενώσεως που λέγεται ΕΟΚ, έχουν επιβάλει και σε αυτό τον τόπο που λέγεται Ελλάς την αποδοχή αυτής της ταυτότητας. Και ό,τι και αν κάνει αυτός ο κόσμος, αυτοί οι οποίοι κυβερνούν, είτε οι μεν, είτε οι δε, είτε οι σημερινοί, είτε οι αυριανοί, αυτοί θα επιβάλλουν αυτήν την ταυτότητα. Και αλίμονο και τρισαλίμονον τότε θα επακολουθήσουν σφοδρότερα και σκληρότερα γεγονότα. Από την τοποθέτηση αυτού του μηχανήματος στο Λουξεμβούργο, μήποτε και χαλάσουν εκείνα τα εξαρτήματα, αμέσως ετοποθέτησαν στις Βρυξέλλες σε ένα άλλο κτίριο διοικήσεως της ΕΟΚ με 13 ορόφους. Ετοποθέτησαν έναν παρομοιότυπο μηχάνημα το οποίο μεταφέρει το ένα στο άλλον αυτομάτως ό,τι καταγράψει. Εάν χαλάσει το ένα, να υπάρχει το άλλο αμέσως ως επικουρικό μηχάνημα το οποίο θα βοηθήσει. Η νέα μας ταυτότητα την οποία ζητούν να επιβάλλουν στον ελληνικό λαό είναι το τελευταίο σκαλοπάτι πριν από το χάραγμα του θηρίου του Αντιχρίστου εις το χέρι και το μέτωπο. Αυτό το οποίο αναφέρει η Αγία Γραφή
εάν επιβάλλουν αυτό το μέτρο της επιβολής και της αποδοχής της ταυτότητος, να ξέρουμε ότι μετά από αυτό θα έρθει το χάραγμα του θηρίου εις το δεξί χέρι και εις το μέτωπο. Το σφράγισμα δεν θα είναι επώδυνο, σχεδόν ανεπαίσθητο, δεν θα το καταλάβεις. Θα είναι με ακτίνες λέιζερ. Τι είναι αυτές οι ακτίνες? Είναι εκείνες οι οποίες συν το χρόνο, αφού σου δώσει αυτές τις ακτίνες, θα βάζει και στο δέρμα του ανθρώπου ένα μικροπομπό, δηλαδή ένα αποδέχτη, ο οποίος θα έχει τόσον μέγεθος όσον έχει η κεφαλή μιας καρφίτσας. Η ισχύς του θα είναι ένα βατ. Όσοι γνωρίζουν από ηλεκτρονικά θέματα, τούτο ονομάζεται, φέρει την ονομασία το ρεύμα, και λέγουμε ότι είναι τόσα βατ ή τόσα μεγαβατ, πιο ισχυρά δηλαδή. Η τεχνολογία σήμερα είναι τέτοια που η εκπομπή αυτή μπορεί να ανοιχθευτεί από έναν δορυφόρο, ο οποίος το 1983 ενετόπιζε από το διάστημα τον άνθρωπο με ακρίβεια όπου περπατούσε. Κανείς δεν μπορεί να κρυφτεί από αυτό τον παγκόσμιο δικτάτορα, ο οποίος θα φέρει των αριθμών 666. Και επί τη ευκαιρία θα κάνω μια παρέκβαση και θα σας αναφέρω ότι προσέχετε, όπως σας είπα στο περασμένο θείο κήρυγμα, προσέχετε την αγορά σας, διότι μεταξύ αυτών θα δείτε ένα φλιντζάνι. Το βλέπετε αυτό, είναι νοικοκυρές προπάντων, να προσέξω. Αυτό από κάτω έχει τον αριθμό 666. Θα το δείτε στο τέλος, θα σας το δώσω για να το δείτε. Επίσης αυτό το πιατάκι, το οποίο χρησιμοποιείται ως βάσης αυτού του φλιντζανιού, και αυτό από κάτω έχει τον αριθμό 666. Θα προσέχετε πολύ ό,τι αγοράζετε. Εισήρθαμε πλέον στα δύσκολα. Δεν βρισκόμεθα στην θεωρία. Τα πράγματα μετεβλήθησαν σε πράξη. Προσέχετε τι αγοράζετε. Προσέχετε που κινείστε, που πηγαίνετε, που έρχεστε. Διότι όλα πλέον σφίγγουν γύρω από την Ελλάδα. Εκεί όπου είναι ο Χριστός. Δεν θα πάνε εκεί που είναι ο Βούδας, ούτε εκεί που είναι οι βραχμάνοι και οι πυρολάτρες, ούτε θα πάνε στους μαύρους. Θα πάνε εκεί που είναι ο Χριστός, για να γίνει ο πόλεμος, ο μεγάλος. Διατί όμως αυτός ο αριθμός? Πεισματώνουν αυτοί οι άνθρωποι να τον επιβάλλουν. Διότι όλα τα προϊόντα τα οποία παράγει σήμερα αυτός ο κόσμος βάζουν μπροστά έναν αριθμό. Στην δεκαετία του 60 ο αριθμός ήταν 2, αντί το 666 που είναι τώρα, έβαζαν τον αριθμό 2 και μετά αριθμούσανε. Στη δεκαετία του 70 έβαλαν το 3. Μετά προχώρησαν και έβαλαν τους αριθμούς 3 και 4 και 5. Μέχρι τη δεκαετία του 70. Από εκεί, εις αυτήν την περίοδο που βρισκόμεθα, έφτασαν στον αριθμό 6, που
Όταν αντιστραφεί, θα το δείτε πάνω σε αυτό το πιατάκι. Όταν το κρατάς ίσια, σου δείχνει 9. Όταν το κρατάς ανάποδα, σου δείχνει 6. Και ακριβώς είναι αυτό το οποίο είπαν, ότι τούτος ο αριθμός είναι πολύ χρήσιμος. Αυτόν θα επιβάλλουμε. Αλλά αυτός ο αριθμός, για να επιβληθεί, δεν το εσκέφτησαν μόνοι τους αυτοί. Το έχει φυτέψει ο Αντίχριστος, ο οποίος ακριβώς είναι ο πλάνος, ο οποίος πλανά τον κόσμο. Μία εταιρεία που βγάζει αυτά τα κομπιούτερ που λέγεται Apple, επούλησε, λέγει, τα πρώτα 200 κομπιούτερ με τον αριθμό 666. Και μετά συνέχισε αυτό για να δώσουν μία κάρτα στον άνθρωπο, η οποία κάρτα θα έχει μπροστά τον αριθμό 666, για να φτάσουμε ακριβώς και στην ταυτότητα με τα ταύτα. Επειδή θέλουν αυτοί να μετρούν τα εμπορεύματά τους, δι' αυτόν τον λόγο έβαλαν και εκείνο το γραμματό σύστημα, το οποίο δεν είναι τίποτε άλλο, όπως σε τονίστη στο παρελθόν κήρυγμα, είναι μια προετοιμασία. Δηλαδή, ο άνθρωπος χρειάζεται να εφιστεί σε κάτι, να μην φέρει αντίδραση, δηλαδή να συνηθίσει κάτι, να εξοικειωθεί με το κάτι αυτό. Και αυτό είναι εκείνο το οποίο βλέπουμε τώρα. Το μάτι μας έχει χορτάσει πλέον, δεν παίρνεις τίποτε από την αγορά αν δεν δεις επάνω εκείνα τις γραμμές. Αυτές όμως οι γραμμές είναι εκείνες οι οποίες θα φύγουν συν το χρόνο και θα μείνει μόνο ο αριθμός 666. Και ο κάθε ένας ο οποίος θα βλέπει τον αριθμό θα λέγει, και τι είναι, εγώ φτάνει να έχω την πίστη μέσα μου. Τι με εμποδίζει, εγώ τον Χριστό μου τον αγαπώ. Εγώ δεν δίδω σημασία σε τίποτε. Ας τον εκείνο να βάζει τον αριθμό του, εγώ τον Χριστό μου τον αγαπώ. Και θα παίρνει αυτά τα εμπορεύματα. Πλην όμως, τούτο είναι και εκείνο το οποίο είπε ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος. Λέγει, δεν θα πουλήσεις ούτε θα αγοράσεις, λέγει, αν δεν υπάρχει ο αριθμός αυτός. Και αμέσως πίπτωμεν στην παγίδα του διαβόλου. Οι δικαιολογίες οι οποίες επιβάλλουν αυτών των αριθμών είναι να υπολογίσουν την τιμή του κάθε προϊόντος, λέγω. Είναι να αφαιρέσει το προϊόν από την αποθήκη, είναι να τοποθετήσει το προϊόν σε καινούριο φύλλο παραγγελίας, είναι να προσθέσει τις τιμές όλων των προϊόντων που ανιχνεύτησαν. Δηλαδή, αυτές οι δικαιολογίες είναι εκείνες οι οποίες ακριβώς δίδουν τούτο των αριθμών. Συνεχίζουμε όμως για να δούμε κάτι άλλο, το οποίο παρακολουθούμε σήμερα όταν πηγαίνουμε να ψωνίσουμε. Μόλις ψωνίσεις και φτάσεις στο σημείο να πληρώσεις, αμέσως παρακολουθείς την ταμία ή τον ταμία να κρατάει ένα πιστόλι στο χέρι του. Αυτό το πιστόλι είναι ακτίνες λέιζερ, με το οποίο έχει σφραγίσει πολυάριθμα ψάρια σε ένα 300 δισεκατομμυριοστό του δευτερολέπτου. Δηλαδή, αυτός ο εφευρέτης, ο οποίος εφεύρενε αυτό το πιστόλι, έκανε δοκιμή πάνω στα ψάρια. Εκατομμύρια ψάρια εσφράγισε εντός ελαχής του χρονικού διαστήματος. Όταν ερωτήθηκε αυτός ο εφευρέτης αυτού του πιστολιού αν αυτό το πιστόλι μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για να σφραγιστεί και να δοθεί ένας αριθμός σε κάθε άνθρωπο του πλανήτη μας, απήντησε.
πράγματι λέγει θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για ένα τέτοιο σκοπό. Μπορείτε να καταλάβετε τώρα που εισερχόμεθα και πόσο ευλογημένοι είναι οι άνθρωποι οι οποίοι φεύγουν από τον κόσμο τούτο. Είναι εκείνο το οποίο είπε ο Κύριός μας, παρακαλείτε λέγει να μην φτάσετε τα σημέρα σε εκείνας. Και όταν στην συνέχεια των κηρυγμάτων θα δούμε άλλα πιο συγκλονιστικά γεγονότα με αυτές τις λεγόμενες ακτίνες τις οποίες εκπέμπουν από τους δορυφόρους προς την γη. Αυτές οι ακτίνες είναι δυνατές να ανοιχνεύσουν τον άνθρωπο όπου κι αν βρίσκεται. Δεν μπορεί να κρυβείς ούτε μέσα σε σπήλαιο, ούτε μέσα σε δάσος, ούτε μέσα σε σπίτι, όπου κι αν είσαι σε βρίσκει. Εάν σκεφτούμε τότε όταν ο Ναβουχοδονόσορ είπε μόλις ηχήσουν τα όργανα λέγει, πρέπει ο κάθε ένας να πέσει να προσκυνήσει την εικόνα μου. Εκείνος ο κόσμος δεν βρίσκεται όλος σε εκείνο το πεδίο δεηρά, αλλά βρίσκονται και άλλοι στα σπίτια τους και παντού. Πλην όμως οι καταδότες τότε κατέδιδαν εις τον βασιλιά. Οι προδότες. Σήμερα ένας προδότης από αυτούς που θα ειδοποιεί τον Αντίχριστο θα είναι αυτά τα μηχανήματα τα οποία έρχονται ολοταχώς. Γι' αυτά θα μιλήσουμε όμως στη συνέχεια του κηρύγματος. Το μηχάνημα αυτό θα εξαλείψει, λέγει αυτός ο εφευρέτης, την ανάγκη χρησιμοποιήσεως της κάρτας. Δηλαδή αντί να κρατάς την κάρτα θα χρησιμοποιήσει αυτό το μηχάνημα. Και τι θα το κάνει λέγει αυτό το μηχάνημα. Αυτό θα είναι και το μυστικό του αριθμού του ατόμου που θα ανοιχνεύει λέγει ηλεκτρονικώς το μέτωπο και το δεξί χέρι. Με αυτό θα σε ελέγχει. Με αυτό θα ξέβρει ποιος είσαι. Οι ακτίνες λέιζερ μπορούν να διαβάσουν τους γραμματούς κώδικας που είναι πίσω από ένα πλαστικό ή ένα γυαλί από μερικά εκατοστά μέχρι μερικά μέτρα μακριά. Οι ταμείες οι οποίοι χρησιμοποιούν τώρα αυτή τη στιγμή αυτές τις ακτίνες είναι οι πρώτοι οι οποίοι θα γνωρίσουν ανεπανόρθωτες καταστροφές στην προσωπική του ζωή. Όπως επίσης και εκείνες οι τηλεοράσεις. Όλες οι τηλεοράσεις τις οποίες έχουμε στο σπίτι μας και όλα τα μηχανήματα τα οποία υπάρχουν πρέπει να γνωρίζουμε ότι εκπέμπουν καρκινογόνες ακτίνες. Προπάντων εάν είναι ένας πίσω από την τηλεόραση. Αυτός ο οποίος είναι πίσω από την τηλεόραση δέχεται συνεχώς βομβαρδισμών από αυτά τα καρκινογόνα κύματα τα οποία εκπέμπουν τα μηχανήματα αυτά. Αυτό σημαίνει ότι ευρίσκονται αυτοί οι ταμείες κάτω από μια συνεχή ακτινοβολία των ακτίνων λέιζερ. Από αυτό τον μόλυβδο και την άσβεστο που εκπέμπεται τι θα γίνει στις έγκυες γυναίκες οι οποίες βρίσκονται στα ταμεία αυτά. Με ακτίνες λέιζερ από το διάστημα μπορούν να βομβαρδιστούν και να καταστραφούν ολόκληροι πληθυσμοί της γης. Αυτές οι γυναίκες οι οποίες τα δέχονται αυτά καθεκά στην ημέρα, τα αποτελέσματα θα είναι πολύ φοβερά, όχι τώρα, αλλά αργά και σταθερά. Τι συμβαίνει σήμερα στην Ελλάδα. Ο γραμματός κώδικας είναι ένα σύστημα ρυθμίσεως. Ξόδεψα
αναφέρει προηγουμένως ένας από αυτούς τους εφευρέτες χιλιάδες δολάρια για να ερευνήσω την προέλευση και την εξέλιξη του γραμματού κώδικα, και έψαξα βιβλιοθήκες και αγόρασα καινούργιες εγκυκλοπαίδειες, έψαξα σε βιομηχανικά περιοδικά, απόκτησα νέα βιβλία και τελικά κανένα από αυτά δεν περιέχει, και όλα αυτά βρίσκονται και χρησιμοποιούνται σε αυτά τα μεγάλα σούπερ μάρκετ τα οποία ακούμε κάθε κάστη την ημέρα. Δεν είναι ελληνική ορολογία τούτη, αλλά είναι ξενόφερτη και ο καθένας την πιπιλίζει χωρίς να γνωρίζει τι κρύβεται πίσω από αυτήν όλη την κατάσταση. Τα πρωτόκολλα των σοφών της Σιών αναφέρουν καθαρά τους τρόπους που θα χρησιμοποιήσουν στο μέλλον αυτοί οι λεγόμενοι σιωνιστές Εβραίοι μασόνοι. Μέσα από αυτές τις μασονικές στοές προέρχεται όλο εκείνο το φάσμα της καταστροφής του κόσμου, και δυστυχώς από αυτούς τους μασόνους δεν είναι απελευθερωμένο και το ελληνικό έθνος. Μέσα από αυτήν την κατάσταση προέρχεται τώρα και η αναστάτωση του χρήματος, το χρήμα. Ένας Εβραίος είπε τούτα τα λόγια: αφήστε με να εκδίδω και να ελέγχω τα χρήματα ενός έθνους και δεν με ενδιαφέρει ποιος γράφει τους νόμους του. Δηλαδή βλέπετε αυτήν την καταστροφή ενός έθνους να βρίσκεται πάνω σε αυτά τα χρήματα, τα οποία άλλοτε ακούμε ότι υπάρχουν και άλλοτε ότι αυξάνεται ο πληθωρισμός. Όταν λέγει αυξάνεται ο πληθωρισμός, σημαίνει να κρατάς 1.000.000 δραχμές στα χέρια σου και να μην μπορείς να αγοράσεις ένα ψωμί. Αυτά είναι τα εκατομμύρια τα οποία αναφέρουν με μία λέξη την αναστάτωση ενός έθνους, και τούτο πρέπει να το σκεφτούν ότι όλοι όσοι έζησαν στον πόλεμο τότε με τους Γερμανούς και τους Ιταλούς. Εκρατούσαν στα χέρια τους εκατομμύρια και δεν μετρούσαν 1-2, αλλά μετρούσαν 1-2 εκατομμύρια, 3 εκατομμύρια, και έφταναν σε εκατομμύρια χωρίς να μπορούν να αγοράσουν ούτε μία καρφίτσα. Αυτός ονομάζεται πληθωρισμός. Οπωσδήποτε υπάρχει ένα διεθνές δίκτυο, το οποίο σκοπός είναι να δημιουργήσει ένα παγκόσμιο σύστημα οικονομικού ελέγχου που θα βρίσκεται σε ιδιωτικά χέρια, ικανό να κυριαρχήσει στο πολιτικό σύστημα κάθε χώρας και στην παγκόσμια οικονομία. Με αυτό το χρήμα θα αναποδογυρίζονται κυβερνήσεις και θα καταστρέφονται κόσμος, θα καταστρέφεται ο κόσμος. Σήμερα εκείνο το οποίο παρατηρείται είναι μία προλίανση του εδάφους μέσα στην Ελλάδα για την φιλελευθερωποίηση των τραπεζών. Η Τράπεζα της Ελλάδος, η Εθνική Τράπεζα, η Εμπορική Τράπεζα θα έχουν την ίδια τύχη αν αγοραστούν από αυτήν την εβραϊκή οικογένεια, και σε λίγο θα επιβληθεί οικονομικά και θα ρυθμίζει τις τύχες τούτου του λαού. Και βλέπετε ότι όλα αυτά τα οποία ακούμε καθεκά στην ημέρα δεν είναι τυχαία, είναι προγραμματισμένα, αδερφοί μου. Είναι το σχέδιο το οποίο έρχεται να αναποδογυρίσει και να καταστρέψει τούτο το έθνος. Και πηγαίνουμε σε ένα άλλο θέμα. Ευρισκόμεθα πλέον μέσα σε ένα σύστημα
το οποίο ονομάζεται ενιαίος κωδικός αριθμός Μητρώου που φέρει το όνομα ΕΚΑΜ. Αυτό είναι και εκείνο το οποίο δεν αποτελεί αναγκαία προϋπόθεση για τον εξυγχρονισμό αυτών του κόσμου, αλλά προσπαθούν να τον επιβάλλουν. Και φτάνουμε, αδερφοί μου, να γνωρίσουμε προς το παρόν ότι υποχώρησαν χωρίς να γνωρίζουμε αν η υποχώρηση είναι οριστική και τελεσίδικη ή αν βρήκαν τρόπο να εφαρμόσουν τα ίδια σχέδια του διεθνούς σιωνιστικού κατεστημένου με άλλους εμφανείς τρόπους που θα είναι πιθανότεροι, διότι εξεσηκώθηκε ο κόσμος στην Ελλάδα και δεν δέχθηκε αυτή την φράση. Δεν μας είπαν όμως αυτοί οι οποίοι κάθονται στα κοινοβούλια αν απεμακρύνθη ο κίνδυνος αυτός. Αν είπαν ότι τούτο δεν θα το επιβάλλουμε. Αυτά δεν τα γνωρίζουμε. Πλην όμως εκείνο το οποίο πρέπει να έχουμε υπόψη δεν είναι ότι διευθύνει τούτο το έθνος αυτή η κυβέρνηση ή άλλη η οποία θα έρθει ή η άλλη η οποία θα πέσει. Τούτο το έθνος το κυβερνούν οι μεγάλες δυνάμεις. Ό,τι πουν οι μεγάλοι θα κάνει τούτο το έθνος. Δηλαδή ουσιαστικά είμεθα υπόδουλοι, είμεθα ραγιάδες πλέον και δεν μπορούμε να ελέγξουμε τα του οίκου μας. Αυτοί δεν έπαψαν ποτέ να έχουν στόχο την παγκόσμια υποδούλωση των λαών. Και όλοι αυτοί είναι εκείνοι οι οποίοι ακριβώς θα έρθουν να επιβάλλουν τούτο το σύστημα που λέγεται ΕΚΑΜ. Στο νομοσχέδιο το οποίο είχαν αυτοί οι δικοί μας αποτελεί τον αριθμό του ασφαλιστικού βιβλιαρίου και εμείς ζητούμε να μην αποτελεί τούτο το πράγμα, να μην επεκταθεί η χρήση του, να χαρακτηριστεί εμπιστευτική πληροφορία και τίποτε άλλο από όλα τα άλλα τα οποία ζητούν να επιβάλλουν. Η κοινωνική εγρήγορση, η συνεχής δηλαδή η παρέμβαση των ατόμων και κοινωνικών ομάδων για να αποτρέπεται η προσβολή της προσωπικότητας και ατομικής ζωής των πολιτών και όχι μόνο να θέλουν να επιβάλλουν αυτά τα οποία θα καταγράφουν τον άνθρωπο εις όλες τις λεπτομέρειες της ζωής του και να υποδουλώνεται. Μετά από αυτά τα οποία αναφέραμε έρχεται το θέμα της οικονομικής κρίσεως η οποία υπάρχει. Στο τέλος του προηγουμένου χρόνου το ισοζύγιο των πληρωμών των Ηνωμένων Πολιτειών ήταν ελλειμματικό κατά ένα τρισεκατομμύριο δολάρια. Κάποιος από αυτούς που ασχολείται με αυτό το οικονομικό σύστημα είπε τούτα τα λόγια. Όταν η Αμερική φτερνίζεται, λέγει, όλος ο κόσμος αρπάζει κρυολόγημα. Τώρα η οικονομία των Ηνωμένων Πολιτειών έχει πνευμονία. Πόσο αρρώσκες είναι οι οικονομίες του κόσμου αρρωστημένες. Οι προοπτικές για το εμπόριο στην Ευρώπη είναι πιο αποκαρδιωτικές από αυτές των Ηνωμένων Πολιτειών. Η πιο ισχυρή απειλή προέρχεται από τον μη ελεγχόμενο πληθωρισμό. Όλο και χάνουμε την αξία του νομίσματος. Εάν υπάρχει κάποια αμφιβολία στα λεγόμενα αυτά, ακούμε από τον Υπουργό της Γερμανίας τούτα τα λόγια. Δώστε μας προβλήματα ή δώστε μας οικονομική κρίση, αλλά μη μας δώσετε πληθωρισμό, γιατί είναι ο σίγουρος θάνατος σε κάθε οικονομία. Όταν ακούσουμε πληθωρισμό, αδερφοί μου, να ξέρουμε ότι πλέον τα πράγματα καταστράφησαν πέρα για πέρα. Καταστροφή και επανάσταση είναι οι συνέπειες του πληθωρισμού.
Δεν υπάρχει πληθωρισμός που να μην αρχίσει με μια αύξηση της κυκλοφορίας του χρήματος. Δεν υπάρχει πληθωρισμός που δεν έχει σαν τέλος του την διαφθορά της κοινωνίας, ανάλογη προς τον βαθμό του πληθωρισμού που διακατέχει την κοινωνία, έτσι είναι και τα αποτελέσματα. Το πιο σοβαρό πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε σήμερα είναι ο εξευτελισμός του χρήματος. Μια χρηματική μεταρρύθμιση δεν είναι τίποτε άλλο από ένα ωραίο όνομα που χαρακτηρίζει τη κρατική χρεοκοπία. Η κρίση είναι οπωσδήποτε εσκεμμένη και προέρχεται με έναν σκοπό. Αυτό που θέλουμε είναι έναν άνθρωπο, λέγουν, διότι είναι εις όλο τον κόσμο αυτή η αναστάτωση του χρήματος και έρχονται αυτοί οι οποίοι δίδουν γνώμες και λέγει ένας από αυτούς: θέλουμε έναν άνθρωπο με αρκετή δύναμη για να συγκρατήσει τη συμμαχία όλων των ανθρώπων και να μας βγάλει από το οικονομικό τέλμα μέσα στο οποίο συνεχώς βυθιζόμαστε. Άνθρωπον, και είτε είναι Θεός είτε είναι διάβολος, εμείς θα το δεχτούμε. Τι περιμένει δηλαδή με αυτό το σύνθημα το οποίο δίδει αυτός? Περιμένει τον Αντίχριστον. Και αυτός ο Αντίχριστος θα είναι αυτός ο οποίος ακριβώς θα κρατεί στα χέρια του όλη την οικονομία του κόσμου. Δεν υπάρχει πλέον το ερώτημα εάν θα υπάρχει μια παγκόσμιος κυβέρνησης. Υπάρχει ένα συνεχές κίνητρο που αδυνατίζει την παντοδυναμία της Ηνωμένης Πολιτείας της Αμερικής για να δώσει την θέση της σε μια παγκόσμια τάξη. Αυτή τη λέξη την ακούμε συνεχώς, αδερφοί μου. Μια διεθνής οικονομική τάξη. 16 παγκόσμιοι οργανισμοί δουλεύουν για λογαριασμό της δημιουργίας ενός παγκοσμίου κράτους. Μερικοί από αυτούς είναι η Διεθνής Τράπεζα, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Τροφίμων, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, ο Διεθνής Οργανισμός Υγείας, ο Διεθνής Οργανισμός Εργασίας, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Μην ξεχνάτε τώρα ότι εισερχόμεθα εις αυτή την φάση να υπάρχει ένα νόμισμα σε όλο τον κόσμο. Το Παγκόσμιο Συμβούλιο των Εκκλησιών. Όλα αυτά είναι αυτά τα οποία προετοιμάζουν την έλευση του Αντιχρίστου. Και ερχόμεθα σε αυτό το κουτί το οποίο έχουμε στο σπίτι ο καθένας από εμάς που λέγεται τηλεόραση. Εδώ θα δούμε το πιο συγκλονιστικό από όλα όσα έχουμε αναφέρει αυτή τη στιγμή. Ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός είπε τούτα τα λόγια. Κάποτε ο διάβολος θα μπαίνει μέσα στα σπίτια μέσα από ένα κουτί που τα κέρατά του θα τα έχει στα κεραμίδια. Αυτά είπε ο Άγιος Κοσμάς. Τα κέρατα του διαβόλου είναι οι αντένες οι οποίες υπάρχουν πάνω στα σπίτια και ο διάβολος είναι μέσα στο σπίτι, μέσα σε εκείνο το κουτί το οποίο έχει διαφθείρει πέρα για πέρα όλες τις οικογένειες, όλα τα παιδιά, νέους και γέρους. Γι' αυτό, όπως σας είπα και άλλοτε και επαναλαμβάνω και σας παρακαλώ, μην κάθεστε στην τηλεόραση και μην μένετε με τις ώρες εκεί να κοιτάζετε το στάβλο του Αυγίου. Είναι μια κόπρος η οποία δίδει βρωμερές αναθυμιάσεις. Είμαι θα υποχρεωμένη βλέπω, να βλέπουμε τι γίνεται ο κόσμος. Θα δεις εκείνες τις ειδήσεις και αφού τις δεις εκείνες τις ειδήσεις, τότε κλείσε την, διέβασε ένα βιβλίο, πάρε την Αγία Γραφή, πάρε τους πατέρες της Εκκλησίας, κάνε την προσευχή σου και κοιμήσου. Τίποτε άλλο. Εάν καθίσεις εκεί και φέρεις και τα παιδιά σου, τότε θα έχεις ενοχήν ενώπιον του Θεού εν ώρα κρίσεως. Μην καθίσετε να βλέπετε αυτά τα βρωμερά και ακάθαρτα. Είναι ψυχοφθόρος. Είναι ο διάβολος ο οποίος ακριβώς φθείρει την ψυχή του ανθρώπου.
προσέξετε το αυτό, διότι μετά από αυτήν την εφεύρεση της τηλεοράσεως θα έρθει ένα άλλο σημείο εφευρέσεως, το οποίο όταν το ακούσουμε θα είναι συγκλονιστικό. Ο περισσότερος έλεγχος πάνω στην ιδιωτική μας ζωή θα γίνει δυνατός διαμέσου της τηλεοράσεως. Δηλαδή, όταν θέλει κάποιον να σε ελέγξει τι κάνεις μέσα στο σπίτι σου, θα γίνεται πλέον εις το προσεχές μέλλον. Ήδη έχουν δοθεί, τοποθετήθησαν τέτοιες τηλεοράσεις, αλλά ο κόσμος συνεχώς ζητεί να πάρει το πιο τελειότερο, που να γνωρίζει όμως ότι αυτό το πιο τελειότερο θα είναι και η καταστροφή του. Οι τηλεοράσεις θα ελέγχουν την εργασία, το κέρδος, το φαγητό που καταναλώθηκε, τις ώρες της ψυχαγωγίας, τα προγράμματα που βλέπει κάθε ένας. Θα αποθηκεύουν σε τράπεζες μνήμης την ανάλυση των ημερών του κάθε ανθρώπου. Πόσες ώρες βλέπει κάποιος κοσμικά ή θρησκευτικά προγράμματα, αντιδράσεις στους λόγους των πολιτικών υποψηφίων και βέβαια κάποιος ο οποίος ψηφίζει. Όλα θα είναι πλέον μέσα σε αυτή την τηλεόραση. Η τελεία συσκευή τηλεοράσεως αγοράζει, πουλάει, διδάσκει. Η τηλεόραση εξελίσσεται. Από το ένα μέρος θα δίδει και από το άλλο θα παίρνει. Δηλαδή από αυτό το κουτί το οποίο θα ακούεται η φωνή, από το ίδιο θα επιστρέφει πίσω τι κάνεις μέσα στο σπίτι σου. Και αυτή η τηλεόραση είναι αυτή η οποία θα ελέγχει όλο τον κόσμο. Η προηγμένη ηλεκτρονική κοινωνία στην οποία η τηλεόραση μπορεί να βλέπει, όπως επίσης και να την βλέπουν, μπορεί να είναι ακριβώς σύμφωνα με το χρονοδιάγραμμα η καταστροφή του κόσμου. Αυτά τα κυκλώματα ονομάζονται αμφίδρομοι τηλεόρασης κλειστού κυκλώματος. Αμφίδρομοι. Δίδει και παίρνει. Όπως δίδει, παίρνει πίσω εις το κέντρο. Καλωδιακή τηλεόραση συνδεδεμένη με ένα σύστημα κομπιούτερ. Αυτά τα κομπιούτερ θα χτενίζουν κάθε σπίτι και μέλος. Κάθε 6 ή 7 δευτερόλεπτα μπορούν να πάρουν πληροφορίες για προϊόντα που εμφανίζονται στην τηλεόραση, για την διάρκεια των διαφημίσεων, αντιδιαρρηκτική προστασία και πυρασφάλεια. Θα διαβάζουν τα ρολόγια του αερίου, του νερού, του ηλεκτρικού, θα κάνουν σφιγμομέτρηση κτλ. Αυτές οι νέες τηλεοράσεις οι οποίες θα έρθουν. Η τηλεόραση αυτή είναι συνδεδεμένη με ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Συμπερασματικά μπορεί να θεωρηθεί σαν παραβίαση του ιδιωτικού ασύλου. Δηλαδή μπαίνει κάποιος μέσα στο σπίτι σου και σε ελέγχει τι κάνεις. Όμως το προγραμματικό αυτό δόλωμα που θα χρησιμοποιηθεί για να γίνει εγκατάσταση σε κάθε σπίτι αυτού του συστήματος είναι ότι θα κάνει τις πόλεις ασφαλείς και επαρκείς με ένα μηδαμινό ποσό σε σύγκριση με τις σημερινές δαπάνες για το προσωπικό και τα άλλα έξοδα. Με αυτό λέγουν, θα δώσουν το δόλωμα ότι είναι η εφεύρεση η οποία θα σου δίδει ασφάλεια στο σπίτι σου και δεν θα έχεις φόβο από κανέναν. Κάθε τι που απειλεί την ασφάλεια θα αναγνωριστεί ηλεκτρονικώς σε δευτερόλεπτα. Και τούτο ακριβώς το βλέπουμε σήμερα, όταν μέσα σε κάθε κατάστημα υπάρχουν αυτές οι τηλεοράσεις. Τα κομπιούτερ αυτά θα είναι ο εγκέφαλος και θα είναι συνδεδεμένα με χιλιάδες χιλιόμετρα καλώδια που θα ζώνουν κάθε κτίριο και θα είναι τα νεύρα αυτά, τα καλώδια, ας πούμε, του σώματος, στο οποίο θα παίρνει και θα δίδει.
Η κυβέρνηση έχει την ικανότητα από τεχνολογικής απόψεως να επιβάλλει ολοκληρωτικό τυραννικό καθεστώς. Εάν ποτέ ανέβαινε ένας δικτάτορας στην εξουσία, τότε δεν θα υπήρχε τόπος που θα μπορούσε κάποιος να κρυφτεί. Και τούτο πάλι είναι το σημείο εκείνο το οποίο αναφέρεται για τον Αντίχριστον. Η εποχή της μονόδρομης τηλεοράσεως, η οποία διοικείται από τρία μεγάλα εμπορικά κανάλια και συνεργάζεται με άλλους 725 σταθμούς, τελειώνει. Σύντομα οι θεατές θα είναι σε θέση να αντιμιλούν στις συσκευές τηλεοράσεως, να χρησιμοποιούν μια αμφίδρομη τηλεόραση συνδεδεμένη με κομπιούτερ, διότι αυτό είναι και το τελικό συμπέρασμα. Με το επίτευγμα αυτό της τεχνολογίας θα μπορεί μελλοντικά ο παγκόσμιος δικτάτορας, δηλαδή ο Αντίχριστος, να ελέγχει τα πάντα. Αυτή η τηλεόραση έχει τώρα μέσα της μια δύναμη. Η δύναμη αυτή την οποία θα έχουν θα είναι εκείνη η οποία θα σου ελέγχει τη ζωή, δηλαδή αν θα ζήσεις ή αν θα πεθάνεις. Μεταξύ των άλλων, τα οποία έχει αυτή η τηλεόραση, έχει τη δύναμη να φωνεύει τα αδέσποτα σκυλιά στους δρόμους, να εξαφανίζονται, να λιώνουν χωρίς μπόχα και βρώμα από σύνθεση σε ελάχιστα δευτερόλεπτα. Δηλαδή, αν αυτή τη στιγμή δώσει ο Αντίχριστος αύριο την διαταγή να τον προσκυνήσεις, να υποταγείς, και εσύ θα του λες ότι δεν υποτάσσομαι, σήμερα εάν είναι τα σκυλιά, αύριο θα είναι ο άνθρωπος. Σε δευτερόλεπτο θα σε αφανίζει και δεν θα γνωρίζει κανείς που υπήρχες. Αυτή η τρομοκρατία θα επικρατήσει πάνω στον κόσμο με αυτά στις εφευρέσεις, τα οποία ακριβώς προσπαθούν οι άνθρωποι να επιβάλλουν στον κόσμο. Έχει εφευρεθεί και κατασκευαστεί ένα ιάλινο νήμα που μπορεί να μεταδώσει 500.000 τεμάχια πληροφοριών ανά δευτερόλεπτον, 100.000 διαφορετικά τηλεοπτικά προγράμματα, 2.500 τηλεφωνικές συνδιαλέξεις συγχρόνως. Αυτός είναι ο αμφίδρομος αγωγός φωτός. Φέρνει την εικόνα μέσα στο σπίτι, αλλά και θα παίρνει την εικόνα μέσα από το σπίτι. Σε αυτή την άκρη του ιαλίνου νήματος υπάρχουν μικροί φακοί μεγέθους κεφαλής καρφίτσας που βλέπουν 180 μοίρες. Δηλαδή δεν γλιτώνεις μέσα στο σπίτι, όπου και αν πας θα σε ελέγχει. Μπορούν να σε παρατηρούν και να καταγράφουν τα πάντα. Οι πρώτες 10.000 τέτοιου είδους τηλεοράσεις είχαν κατασκευαστεί και έχουν τοποθετηθεί χωρίς κανένας να το γνωρίζει, διότι οι φακοί είχαν τοποθετηθεί στην άκρη μέσα στον αγωγό του νήματος. Το μεγάφωνο της τηλεοράσεως αυτής είναι ήδη και μικρόφωνο. Ένα άτομο μπορεί να είναι 10 μίλια μακριά σε ένα στούντιο εκπομπής τηλεοπτικών προγραμμάτων, αλλά μπορεί να βλέπει και να ακούει κάθε τι στο δωμάτιο που έχετε στην τηλεόραση. Αυτός ο σύμβουλος στους Ολυμπιακούς Αγώνας της Μόσχας το 1980 ονόμασε αυτό το είδος οφθαλμό του Αντιχρίστου. Ήδη εισήρθαμε, αδερφοί μου, μέσα στα δύσκολα πλέον, και τα πράγματα, εκείνος ο οποίος δεν γνωρίζει τίποτε για αυτά όλα που συμβαίνουν, είναι πραγματικά αξιολύπητος. Η αύξηση της εγκληματικότητος, η οποία παρατηρείται, είναι ένα σημείο το οποίο μας δίδει και την καταστροφή του κόσμου από αυτά τα οποία γίνονται. Πληνόμαστε σε τελείωση η ώρα, αδερφοί μου. Σας εκράτησα σε αγωνία μεγάλη για το τι περιμένει την ανθρωπότητα, αλλά ας μας αξιώνει ο Παναγαθός Θεός να γνωρίζουμε τουλάχιστον τι έρχεται πάνω στην ανθρωπότητα και να τον παρακαλέσουμε να μας φυλάξει μέχρι τέλους κοντά του, για να ακούσουμε εκείνη την φωνή του. Μείνε πιστός άχρη θανάτου και δώσωση το στέφανον της ζωής. Μείνον με θυμόν, Κύριε,
ότι προς εσπέρασες δί και κέκλικεν ημέρα. Μείνε με θυμόν, Κύριε. Φως ηλαρών Αγίας δόξης αθάνατου Πατρός ουρανίου Αγίου Μακαρός Ιησού Χριστέ ελθόντες επί την ηλιουδήσιν ειδόντες φως εσπερίνων υμνούμεν Πατέρα Υιόν και Αγίον Πνεύμα Θεόν αξίον σε εν πάση κερίση μνήμη